Σαρδέλες παντρεμένες με ντομάτα στο φούρνο. Το πιο ταπεινό ψάρι γίνεται ο πιο ονειρεμένος μεζές. Πρώτα φιλετάρεις τις σαρδέλες. Αφαιρείς το κεφάλι μαζί με τα εντόστια και με τον αντίχειρα ανοίγεις απαλά τη σαρδέλα κατά μήκος της κοιλιάς μέχρι την ουρά. Τραβάς απαλά το κοκαλάκι από την κορυφή προς την ουρά, ώστε να μην σκιστεί το ψάρι και να έχεις ένα όμορφο φιλέτο. Σε ένα τηγάνι σοτάρεις το κρεμμύδι με το ελαιόλαδο μέχρι να μαλακώσει. Προσθέτεις το σκόρδο και τα ντοματίνια και ανακατεύεις για 2 λεπτά. Ύστερα τον πελτέ και στη συνέχεια ζύμεις με λευκό κρασί. Αφήνεις να μαγειρευτεί 2 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ. Αλλά το πιπερώνεις και ρίχνεις τη ρίγανη. Μεταφέρεις τη σάλτσα σε ταψάκι με διάμετρο 28 εκατοστά και απλώνεις ομοιόμορφα. Στρώνεις πάνω στη σάλτσα τις μισές σαρδέλες με την κοιλιά προς τα πάνω. Πασπαλίζεις με αλάτι, ρίγανη και ραντίζεις με λίγο ελαιόλαδο. Βάζεις από πάνω τις άλλες μισές ώστε να δημιουργηθούν ζευγάρια. Αλλά το πιπερώνεις, προσθέτεις ρίγανη και περιχύνεις με ελαιόλαδο. Ψήνεις σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς αέρα για 20 με 25 λεπτά. Σερβίρονται ζεστές με πόλικο ψωμί για πολλές βουτιές. Μερικά φαγητά δεν θέλουν πολυτέλειες, μόνο καλούς ανθρώπους γύρω από το τραπέζι. Με όλη μου την αγάπη, από τη δική μου κουζίνα στη δική σου, καλή επιτυχία!